ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Σε αυτό το βίντεο, ένα από τα μεγαλύτερα συγκροτήματα της εποχής μας, η U2. Η U2 είναι ένα από τα πιο πολύ συζητημένα, από τα καλύτερα αλλά και από τα αμφιλεγόμενα συγκροτήματα της rock μουσικής. Βρίσκονται στην κορυφή εδώ και 40 χρόνια, δημιουργήθηκαν το 1976 στο Δουβλίνο της Ιρλανδίας από 4 20χρονα παιδιά. Τον Bono που είναι ο τραγουδιστής και παίζει και δεύτερη κιθάρα, τον The Edge που παίζει τις κιθάρες, παίζει keyboards και κάνει και δεύτερες φωνές, τον Adam Clayton στο μπάσο και τον Larry Mullen Jr. στα drums. Σταθερή τετράδα όλα τα χρόνια της ζωής του group, κάτι που εκτιμώ ιδιαίτερα σε rock συγκρότημα. Η ίσως αιρετική άποψή μου για τους U2 είναι ότι ήταν ανύπαρκτοι στα 80's, ανύπαρκτοι εντός εισαγωγικών, δηλαδή πέρα από τα hits τους, τα Sunday Bloody Sunday, New Year's Day, With or Without You κτλ. Δεν τους είχα παρακολουθήσει πιο στενά. Στα 90's τους αποθέωσα, ήταν συγκλονιστικοί και μάλιστα μου έλεχε να τους δω και να τους ακούσω βέβαια live στις 2 Ιουνίου του 1993 στο Wald Stadion της Φραγκφούρτης στα πλαίσια της Zoo TV Tour, και όπου βέβαια ήταν η αιτία να αλλάξω τελείως άποψη για το group, προς το καλύτερο εννοείται. Όσοι ήθιστε δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει η U2, και αυτά είναι συνολικά 14, και επειδή αφενός δεν είναι και λίγα και αφετέρου επειδή τα περισσότερα από αυτά είναι πάρα πολύ καλά έως εξαιρετικά και έχουμε αρκετά να πούμε, ξεκινάω αμέσως χωρίς άλλα λόγια για εισαγωγή και όλες τις λεπτομέρειες θα τις αναλύσουμε σε κάθε επιμέρους άλμπουμ. Ξεκινάω με το πιο αδύναμο άλμπουμ και ίσως το πιο αδιάφορο για μένα άλμπουμ των U2, που είναι το October. Όπως είπα και πιο πριν, στα 80's η U2 μου ήταν ως επιτοπλίστων αδιάφορη και αυτό το άλμπουμ είναι το πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα. Είναι το δεύτερο άλμπουμ του group του 1981, το οποίο επηρεάστηκε από δύο γεγονότα. Πρώτον, ότι λίγο πριν το πέρας του αμερικάνικου leg της Bowie Tour, ο Bono σε ένα night club του Oregon, όπου έδινε συναυλία το group, έχασε τον χαρτοφύλακά του, ο οποίος περιείχε αρκετούς καινούριους στίχους και καινούριες ιδέες για το επερχόμενο δεύτερο άλμπουμ, για τούτο εδώ δηλαδή. Με αποτέλεσμα κάποια τραγούδια να γραφτούν εξ ολοκλήρου από την αρχή και με τρομερή πίεση χρόνου. Και δεύτερο στοιχείο είναι ότι στο γενικότερο ψάξιμο του εαυτού τους εκείνο τον καιρό, οι Bono, The Edge και η Larry Mullen επηρεάστηκαν από μια χριστιανική ομάδα και έτσι έδωσαν έμφαση στη θρησκεία και την πνευματικότητα, ειδικά σε κομμάτια όπως τα Gloria, Tomorrow και With the South. Τώρα, εκτός από το ομώνυμο, το October, που είναι ένα πολύ γλυκό τραγουδάκι και το οποίο όμως είναι το λιγότερο αντιπροσωπευτικό του άλμπουμ, αλλά και γενικότερα του group, μουσικά το υπόλοιπο άλμπουμ μου είναι σχετικά αδιάφορο και μάλλον είναι από τα τελευταία τους άλμπουμς που θα βάλω να παίξει ξανά. Δεν αμφισβητώ ότι πρόκειται για ένα πολύ ιδιαίτερο άλμπουμ, όμως όσες φορές και αν το έχω ακούσει, δυστυχώς δεν μου έχει κάνει κλικ καθόλου. Songs of Experience του 2017, το τελευταίο επώνυμα του group, στο οποίο προφανώς και διακρίνω μια προσπάθεια να επιβιώσουν και να προσαρμοστούν σε έναν κόσμο που αλλάζει με αστραπία ταχύτητα, γι' αυτό και κάνουν συνεργασία με ονόματα της σύγχρονης μουσικής της Αμερικής, όπως η Lady Gaga και ο Kendrick Lamar. Αντιλαμβάνομαι δε ότι δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα να είσαι ένα από τα μεγαλύτερα rock groups του πλανήτη και με κάθε νέο άλμπουμ σου να επαναπροσδιορίζεις τον εαυτό σου όπως το έκανες κάποτε με το Unforgettable Fire, με το Acting Baby ή ακόμα και με το προηγούμενο άλμπουμ με το Songs of Innocence, με ομολογουμένως εξαιρετικά αποτελέσματα. Η εμπειρία τους, όπως λέει και ο τίτλος του άλμπουμ, τους βοηθάει τουλάχιστον να μην εκφυλιστούν όπως η R.E.M. ή η Simple Minds στα τελευταία τους άλμπουμς, συγκροτήματα δηλαδή αντίστοιχου βεληνικούς. Το Songs of Experience δεν είναι καθόλου κακό άλμπουμ και παρότι κρίνω ότι τα περισσότερα τραγούδια δεν στερούνται έμπνευσης, εν τούτης έχω την αίσθηση ότι λίγα πράγματα πετυχαίνουν. Ας πούμε τώρα τι θες και βλέπει με τη rap και τη hip hop, αφού όσοι το έκαναν στο παρελθόν έφαγαν τρελό κράξιμο. Κοίτα Black Sabbath και R.E.M. Επίσης, το Songs of Experience δεν με ιντριγκάρει να το βάλω να το ακούσω ξανά και ξανά, και όσες φορές το έχω βάλει να παίξει, οι νότες σε αρκετά κομμάτια κυλάνε δύσκολα. Το The Little Things That Give Away μου αρέσει πάρα πολύ, το Summer of Love είναι πολύ καλό, το There's a Light είναι το εξαιρετικό Song for Someone που υπήρχε στο προηγούμενο άλμπουμ με διαφορετική ενορχήστρωση, το υπόλοιπο άλμπουμ καλούτσικο.
No Line on the Horizon του 2019. Δεύτερο άλμπουμ μετά το προηγούμενο, το How to Dismantle an Atomic Bomb, με τη συμμετοχή και των τριών παραγωγών που διαμόρφωσαν τον ήχο του group, δηλαδή του Steve Lillywhite στα 80s και τον Brian Eno και Daniel Lanois στα 90s. Τώρα το No Line μου προκαλεί ανάμεικτα συναισθήματα και κάθε φορά που το ακούω, απ' τη μία διαρωτώ με γιατί το ξανακούω και απ' την άλλη βρίσκω ότι υπάρχουν κάποια πολύ καλά πράγματα σε αυτό. Τα singles του album, δηλαδή τα Magnificent, τα Get on Your Boots και I'll Go Crazy If I Don't Go Crazy, είναι επικώς μέτρια έως αδιάφορα για YouTube. Και ό,τι καλό βρίσκω σε αυτό το άλμπουμ είναι κάποια deep cuts του, όπως το τρυπαριστό αλλά Massive Attack Moment of Surrender, που είναι και ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι για YouTube, και το πιο ατμοσφαιρικό White as Snow. Τώρα κάτι διαφορετικό επιχείρησαν να κάνουν οι YouTube με το No Line on the Horizon, γι' αυτό και ξεσπιτώθηκαν πηγαίνοντας να το ηχογραφήσουν στο Μαρόκο. Κάποια κομμάτια είναι εμποτισμένα με λίγο εξωτικό άρωμα όπως τα Fez και Cedars of Lebanon, αλλά μάλλον δεν τους βγήκε όπως ήθελαν. Overall είναι ένα συμπαθητικό αλμπουμάκι, είναι σχετικά άνισο όμως και θα μπορούσε να ήταν και λίγο μικρότερο σε διάρκεια. How to Dismantle an Atomic Bomb του 2004. Οι U2 δεν έμειναν ικανοποιημένοι από τη δουλειά του Chris Thomas ως παραγωγού και μετά το War του 1983 ξαναπροσλαμβάνουν σε αυτήν τη θέση τον Steve Lillywhite, αλλά προσκαλούν και τους Eno και Lanois που τους είχαν τα τελευταία 20 χρόνια και συμβουλεύονται και 3-4 ακόμα νεότερους στην πιάτσα. Ο υποτιθέμενος αυτός πλουραλισμός όμως δεν αντικατοπτρίζεται στο άλμπουμ, στο οποίο σε αρκετό μέρος ακούω χιλιοπαιγμένα πράγματα χωρίς κάποια πρωτοτυπιακή ιδιαιτερότητα, συνθέσεις που πιο πολύ έχουν σαν στόχο να εντυπωσιάσουν τον επίδοξο ακροατή, χωρίς κάτι βαθύτερο. City of Blinding Lights, Sometimes You Can't Make It On Your Own, πολύ όμορφα κομμάτια και μαζί με το A Man and a Woman είναι τα καλύτερα του δίσκου. Αρκετά συμπαθητικό και αυτό το άλμπουμ, αλλά πολύ μετριότερο σε σχέση με αυτά που έδωσαν οι U2 τη δεκαετία του 90. All That You Can't Leave Behind του 2000. Πρώτο άλμπουμ του group μετά την εντυπωσιακή για αυτούς δεκαετία του 90 και παρότι είναι αρκετά καλό άλμπουμ, αφενός είναι αισθητά κατώτερο από αυτά που μας έδωσαν στα 90s και αφετέρου φαίνονται και κάποια σημάδια κόπωσης. Δηλαδή, αντί να συνεχίσουμε να κοιτάμε μπροστά, ξαναρίχνουμε μια ματιά στο παρελθόν μας και κάπου μάλλον μας προειδιάζει και ο τίτλος του άλμπουμ. Γιατί ρε παιδιά δεν τα αφήνετε όλα πίσω και να συνεχίσετε να κοιτάτε μπροστά δηλαδή, Σε κάποια κομμάτια διακρίνω έντονα Joshua 3 στοιχεία, κάποια άλλα είναι εντυπωσιακά πομπόδι και up-tempo όπως τα Beautiful Day και Elevation, κάποια είναι πολύ γλυκά όπως το Stuck in a Moment You Can't Get Out of, Walk On και Peace on Earth, και κάποια είναι και εντελώς ακουστικά όπως το Grace. Είναι δηλαδή ένα άλμπουμ που έχει απ' όλα. Τώρα το άλμπουμ γνώρισε τεράστια επιτυχία, ανέβηκε στο νούμερο 1 σε 32 χώρες του κόσμου. Το group κέρδισε πολλά Grammys από αυτό το άλμπουμ. Οι U2 το 2000 επαναπροσδιορίστηκαν ως ένα από τα κορυφαία συγκροτήματα στον κόσμο με αυτό το άλμπουμ και προσωπικά μου αρέσει χωρίς να τρελαίνομαι κιόλας και όπως προείπα διακρίνω μια αναπόφευκτη πτώση του group και ένα πισωγύρισμα. Ham του 1988, άλμπουμ ορόσημο με το οποίο ξεκάθαρα κλείνει ένα κεφάλαιο για τους U2 που χρονικά συμπίπτει με τον διαχωρισμό των 80s από τα 90s. Και από το επόμενο άλμπουμ μετά το Rattle and Hum, ο ήχος του group αλλάζει κατά πολύ και κατά την ταπεινή μου άποψη τους απογειώνει. Το Rattle and Hum είναι ένα mixed άλμπουμ με live εκτελέσεις κλασικών U2 κομματιών, με live διασκευές, ντουέτα με τεράστιους καλλιτέχνες όπως ο Bob Dylan και ο B.B. King και βέβαια και κάποια καινούργια τραγούδια. Mixed είναι και τα συναισθήματά μου για αυτό το ομολογουμένο σκορταστικό άλμπουμ και φυσικά το μεγαλύτερο ενδιαφέρον το έχουν τα καινούργια τραγούδια που υπάρχουν εδώ και μου αρέσουν πάρα πολύ, όπως τα All I Want Is You, Heartland, Angel of Harlem, When Love Comes to Town και Desire. Πολύ καλές και οι live εκτελέσεις των Bullet, The Blue Sky και Silver and Gold που ήταν από τα outtakes του Joshua 3. Γενικά το Rattle and Hum μυρίζει πολύ Αμερική, κάτι το οποίο δεν είναι και καμιά έκπληξη βέβαια γιατί οι U2 ποτέ δεν έκρυψαν τη λατρεία τους για την Αμερική και αν κυκλοφορούσε σαν κανονικό άλμπουμ μόνο με τα καινούργια τραγούδια που υπάρχουν εδώ, σίγουρα θα ήταν πιο ψηλά στη λίστα. Songs of Innocence του 2014, το U2 άλμπουμ με τη μεγαλύτερη χρονικά απόσταση από το αμέσως προηγούμενό του. Τώρα πλάκα και παρατηρώντας τη λίστα μου, το Songs of Innocence φαίνεται να είναι το καλύτερο άλμπουμ του group της τελευταίας 20 ετίας, πράγμα διόλου ευκαταφρόνητο. Ίσως να είναι κάτι σαν μια τελευταία αναλαμπή πριν το μοιραίο τέλος που αναπόφευκτα κάποια στιγμή θα επέλθει
και το μέλλον θα δείξει αν είναι όντως μια τέτοια ή οι U2 θα μας ξαναεκπλήξουν θετικά. Και το λέω αυτό γιατί αυτό το άλμπουμ μου αρέσει πάρα πολύ. Σε αυτό το άλμπουμ ακούω ένα group όριμων πλέον μουσικών, των 50 χρόνων και κάτι. Ακούω ένα πολύ σοβαρό και μετρημένο Bono που είχα να τον ακούσω έτσι από το Zooropa και βρίσκω ότι είναι και αρκετά φρέσκος ο ήχος τους. Ίσως θα μπορούσες βέβαια να πεις ότι είναι αρκετά light για YouTube, υπάρχουν μέσα έγχορδα, χοροδίες, μπόλικα synthesizers, αλλά όλα αυτά εμένα δεν με χαράνε καθόλου και εξάλλου μας προειδεάζουν και από τον τίτλο του άλμπουμ. Songs of Innocence. Εξαιρετικά τα Every Breaking Way, Song for Someone, Volcano, Raised by Wolves. Όλο το άλμπουμ όμως είναι πάρα πολύ γλυκό, έχει πολύ συναίσθημα, είναι πολύ ιδιαίτερο και πολύ αξιόλογο. War του 1983. Μετά από το σχεδόν απογοητευτικό October, με το War οι U2 εγκαθιδρύονται ως ένα από τα κορυφαία συγκροτήματα του πλανήτη. Το War γενικά είναι ένα πολύ δυνατό άλμπουμ, από τα πιο rock και πιο δυναμικά της μπάντας, το πιο επαναστατικό και το πιο αντιπολεμικό, με τους απόλυτους ύμνους των 80's, Sunday, Bloody Sunday και New Year's Day. Έγινε τεράστια εμπορική επιτυχία για το συγκρότημα, το οποίο μάλιστα έριξε το Thriller του Michael Jackson από την κορυφή των βρετανικών charts και έγινε το πρώτο νούμερο 1 άλμπουμ τους εκεί. Επίσης είναι το τελευταίο μιας άτυπης post-punk τριλογίας, δηλαδή των τριών πρώτων άλμπουμ των U2 με παραγωγό τον Steve Lillywhite, μιας και από το επόμενο άλμπουμ τα ενία θα αναλάβουν οι Brian Eno και Daniel Lanois, που θα συμβάλλουν στο πρώτο transition στον ήχο του group σε πιο art rock και εναλλακτικό ήχο. Για μένα το War, όπως αντίστοιχα και το Unforgettable Fire, στο δεύτερο μισό του, στη δεύτερη πλευρά του δηλαδή, χάνει το αρχικό του focus και από ένα, όπως είπα, δυνατό και επαναστατικό άλμπουμ γίνεται λίγο πιο soft, πιο χαμηλών τόνων και έχει και λιγότερο ενδιαφέρον από την πρώτη του πλευρά, όπου εκεί βρίσκονται και όλα τα πολύ δυνατά του κομμάτια. The Unforgettable Fire του 1984, από τα πολύ δυνατά άλμπουμ του group τη δεκαετία του 80 και άσχετα με την άποψή μου για τους U2 των 80's, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι κάποια από αυτά τα άλμπουμ αυτής της περίοδου τα βρίσκω αναδρομικά πάρα πολύ καλά. Η απόλυτη κομματάρα, Pride in the Name of Love, έχει ένα από τα πιο δυναμικά riffs στην κιθάρα, το ομώνυμο, το Unforgettable Fire, επίσης εξαιρετικό κομμάτι, όπως και το Wire με το φαζαριστό μπάσο. Μετά τα τρία πρώτα άλμπουμ του group που την παραγωγή είχε κάνει ο Steve Lillywhite, αναλαμβάνουν πλέον τα ενία οι Brian Eno και Daniel Lanois και δίνουν στο άλμπουμ μια πιο art rock και new wave προσέγγιση. Έδωσαν περισσότερη μελωδία, γλύκαναν τον ήχο του group, απομακρύνοντάς τον ελαφρώς από τις μέχρι τότε σκληροπυρηνικές post-punk ρίζες τους. Το 1997. Όπως είπα και στην εισαγωγή μου, τα 90's τους είναι η πιο αγαπημένη μου περίοδος. Το pop είναι το τελευταίο εξαιρετικό άλμπουμ τους για τη συγκεκριμένη δεκαετία. Από αυτό και μετά θα ξεκινήσει η επανάληψη, το πισωγύρισμα και αναπόφευκτα κάποια παρακμή. Το pop είναι ένας οριμαγδός εναλλακτικής, ηλεκτρονικής, industrial, dance, funk, pop μουσικής. Οι U2 σε αυτό το άλμπουμ έχουν ξεφύγει τελείως και φυσικά σε αυτό έχουν συμβάλει και η παραγωγή του άλμπουμ, δηλαδή η Flat και How We Be. Ίσως είναι από τις λίγες περιπτώσεις άλμπουμ που μου αρέσουν πιο πολύ τα upbeat κομμάτια παρά τα πιο mid-tempo και τα πιο αργά. Μου αρέσουν υπερβολικά δηλαδή τα super χορευτικά discotheque και μόφο, αλλά αντίστοιχα βέβαια μου αρέσουν επίσης και τα συγκλονιστικά If God Will Send His Angels, Gone, Miami, Please και Wake Up Dead Man. The Joshua Tree του 1987, το πιο ώριμο και ίσως το πιο κλασικό άλμπουμ που έδωσαν οι U2 τη δεκαετία του 80 και που δικαίως ή αδίκως κάποιοι fans του group θα το θεωρούν ότι είναι και ο καλύτερος δίσκος τους. Πολύ rock δίσκος και αυτός όπως και το War, αλλά ταυτόχρονα και αρκετά πιο σοφά ατμοσφαιρικός και με περισσότερο συναίσθημα από αυτόν. Νούμερο 1 στα charts Αγγλίας και Αμερικής, εξαιρετική όλη η πρώτη πλευρά με τα γνωστά hits I Still Haven't Found What I'm Looking For, Where the Streets Have No Name και το συγκλονιστικό βέβαια With or Without You. Επίσης υπάρχει και το πολύ δυναμικό Bullet the Blue Sky, ενώ η δεύτερη πλευρά είναι αναμενόμενα αισθητά κατώτερη αλλά και αυτή αρκετά αξιοπρεπής.
Μπορεί από τα albums που έβγαλε το group τη δεκαετία του 80 το War να είναι από τα πιο δυνατά και να έχει τους ύμνους του group, με το Unforgettable Fire να κάνουν τη στροφή τους σε πιο εναλλακτικό rock και το Joshua Tree να έχει τα μεγαλύτερα hits τους. Όμως εμένα το album από αυτή την περίοδο που μου αρέσει πολύ περισσότερο από όλα αυτά είναι το ντεμπούτο τους album, το Boy, που κυκλοφόρησε το 1980. Πολύ ελπιδοφόρο, αρκετά σκοτεινό, κινείται ξεκάθαρα σε post-punk μονοπάτια, στο οποίο δικαίως πολλοί διακρίνουν ότι είναι μια πιο rock και με πιο πολύ συναίσθημα έκδοση των Joy Division, στο οποίο φυσικά συμφωνώ, αλλά επίσης διακρίνω ακόμη πιο έντονες επιρροές από Siouxsie and the Banshees. Το Boy διακατέχεται από πολλή ενέργεια, από μια νεανική αθωότητα και από την αντίστοιχη σύγχυση αυτής, και βλέποντας τους U2 παιδάκια ακόμη στο βίντεο κλιπ του I Will Follow, αλλά και στο εσώφυλλο αυτού του δίσκου, συνειδητοποιώ πόσο ταιριαστός είναι ο τίτλος του άλμπουμ, το οποίο μουσικά και ντεμπούτο είναι αρκετά όριμο, η φωνή του Bono είναι ήδη αρκετά αντρική και όριμη στα 20 του, η κιθάρα του The Edge δίνει το στίγμα της και καθορίζει από την αρχή τον ήχο του group. Μπορεί να μην έχει την ενέργεια του War, μπορεί να μην έχει τα hits του Joshua Tree, μπορεί να μην είναι τόσο ρηξικέλευθο όσο το Acton Baby, είναι όμως από τα πιο μελωδικά, από τα πιο ηλεκτρισμένα, έχει ατμόσφαιρα, έχει συναίσθημα, έρχεται με κεκτημένη ταχύτητα δημιουργικότητας μετά το συγκλονιστικό Acton Baby, που σημαίνει ότι είναι άλλο ένα εξαιρετικό και εναλλακτικό U2 album. Ζουρόπα του 1993. Στο Numb πρώτη φωνή κάνει ο The Edge και στο The Wanderer πρώτη φωνή κάνει ο guest Johnny Cash, σπάζοντας με έναν γοητευτικά διαφορετικό και γλυκό τρόπο το μονοπόλιο του Bono, ενώ ο Flood έχει μπει και αυτός σφήνα στη διάδα της παραγωγής, δίνοντας και αυτός το δικό του χρώμα και τραβώντας το σκηνή ακόμα περισσότερο από εκεί που είχε φτάσει το group με το Acton Baby. Δεν ξέρω αν είμαι εγώ υπερβολικός με το Ζουρόπα, το θεωρώ όμως συγκλονιστικό άλμπουμ, εξαιρετικό άλμπουμ και επιστρέφω σε αυτό αρκετά συχνά. Αδιαπραγμάτευτα όμως το καλύτερο άλμπουμ των U2 και ακατέβατο από την κορυφή είναι το Acton Baby του 1991. Είναι το απόλυτο αριστούργημά τους, στο οποίο τόλμησαν μια τεράστια αλλαγή στον ήχο και την όλη μέχρι τότε φιλοσοφία τους προς ένα πιο εναλλακτικό, ηλεκτρονικό, industrial, χορευτικό rock και το πέτυχαν στον μέγιστο δυνατό βαθμό. Από τις πρώτες σφυριές του Zoo Station μέχρι και το πολύ γλυκό σβήσιμο του Love is Blindness, πρόκειται για ένα συγκλονιστικό, καθηλωτικό, ιδιοφυές, σκοτεινό, εγκεφαλικό που ταυτόχρονα όμως ξεχυλίζει και από συναίσθημα, μελωδικό αλλά και σε σημεία εκρηκτικό, ανατριχιαστικό, χορευτικό, σαγηνευτικό, σεξι, ρηξικέλευθο από κάθε άποψη άλμπουμ. Μην αναφέρω τώρα τα τραγούδια ένα-ένα γιατί είναι όλα συγκλονιστικά, είναι όλα καταπληκτικά, κάθε ένα από αυτά είναι και μια ξεχωριστή ιστορία με διαφορετικό νόημα και ερμηνευμένα από το group με τεράστιο πάθος και που συνθέτουν ένα puzzle που δεν κάνει κοιλιά σε κανένα σημείο από τα 55 λεπτά που διαρκεί και που κατά την προσωπική και ταπεινή μου άποψη δεν είναι μόνο το καλύτερο άλμπουμ που έκαναν ποτέ οι U2, αλλά είναι και ένα από τα καλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών. Αν μου έλεγαν να κάνω ένα greatest hits των U2, θα τους έδινα ατόφιο το Acton Baby, το οποίο βέβαια αφού το έλειωσα σε CD στα 90's μου, το πήρα και σε βινίλιο, γιατί αυτό το άλμπουμ επιβάλλεται να το έχεις και σε βινίλιο. Αυτά ήταν τα 14 άλμπουμς μίας από τις πιο πολυσυζητημένες, μεγαλύτερες αλλά και ίσως αμφιλεγόμενες μπάντες της σύγχρονης ιστορίας της rock μουσικής, των U2. Ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Λατρεύω U2 και εννοείται ότι αν διαφωνείς με τις επιλογές μου θα χαρώ πολύ να μου γράψεις στα σχόλια τις αντιρρήσεις σου και τις δικές σου προτιμήσεις. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.